Γεια σας παιδιά, είμαι ο Big Anime Fan GR και θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Τώρα εδώ πέρα βλέπετε το παιχνίδι Minecraft και θέλω να ομολογήσω ότι ναι, το έχω λιώσει. Και γι' αυτό θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Θα θέλατε να ξεκινήσω και gaming videos στο κανάλι και να κάνω και τα speed paint, ή να το αφήσω μόνο στο speed paint? Έχετε αυτές τις δύο επιλογές. Επίσης, έχω ξεμείνει από λόγια. Τι θέλω να πω για εμένα τώρα? Ναι. Πιο παλιά είχα gaming κανάλι, αλλά το έκλεισα για να κάνω το speed paint και επειδή είχα φάει και copyright. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Speed paint, εδώ, ναι. Τι να κάνουμε? Ζούμε, χαιρόμαστε, κλαίμε. Χριστούγεννα, γουρόνι, όψε και άλλα τέτοια. Μάλιστα. Και ναι, νιώθω σαν να κάνω αίτηση σε σερβέρ τώρα. Λοιπόν, δεν έχω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Ουσιαστικά ναι, αυτή ήταν η ερώτηση. Απλώς η απάντηση τώρα είναι σε εσάς. Αν θέλετε να ξεκινήσω και gaming videos ή και όχι. Άμα θέλετε. Και φυσικά θα κερδίσει το τέτοιο. Πώς το λένε? Η πλειοψηφία θα νικήσει. Λοιπόν, αυτά είχα να πω σχετικά με το κανάλι και για το μέλλον του. Οπότε ναι, θα σας δώσω το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι ή speed paint για να απορριφθεί η ιδέα, ή gaming για αν συμφωνήσετε με την ιδέα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!